Μπαγκ! Ένα καράβι στη μέση πόλης. Οκ. Δεν έχω να πω κάτι. Εντάξει, δεν είναι. Έχω φτάσει σε σημείο που δεν με νοιάζει καν. Εσείς τι είστε? Α! Πειρατές! Α! Μη φοβάσαι, μικρό Λαμέι. Θα σε προστατέψω. Παιδιά, εντάξει, ηρεμήστε λίγο, μην πλησιάζετε. Είμαι ανήμερο ζώο! Μη κολλείτε κανείς! Τι ακουγέστε! Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, δεν γουστάρω αυτά που κάνεις. Αυτό που κάνεις με το μαχαίρι τώρα, δεν το εκτιμώ καθόλου. Κάτσε λίγο ρε φίλε, τώρα έχει γίνει μια τεράστια παρεξήγηση. Έχεις ηρεμήσει λίγο, έχεις καλμάρει. Τι έπαθες, είσαι καλά? Κάτσε λίγο. Τι κάνεις τώρα, με κοροϊδεύεις? Τι, με ξέρεις και από χθες, ξέρω εγώ, άντε να χορεύουμε όλοι άμα είναι. Παγιουβλάκα. Με κοροϊδεύεις. Μπροστά στα μούτρα μου. Μπορεί να σε πυροβολήσω όμως εγώ. Είμαι λίγο τρελαμένος. Άντε κάτσε καλά ρε. Κάθε τι χορεύεις σαν ζωντόβολο.